Πρώτη ευκαιρία του αγώνα. Δεν κάνει καλό σταμάτημα, γυρίζει προς τα πίσω η ΑΕΚ από κανονική θέση. Αποκρούει ο Νέκρη. Βρίσκεται η μπάλα. Ο Γκαρσία κάνει ωραία κίνηση στην περιοχή, ψάχνει στήριγμα, γυρίζει ο Μίλιτς. Ο Παύλου καλή άμυνα. Δεν υπάρχει φάουλ. Κερδίζει ο Ρόκε, επιχειρεί το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 με το πρώτο γκολ του Έλιο Ρόκε με τα χρώματα της Νέας Σαλαμίνας. Είχε ωστόσο, για να δούμε ξανά εδώ. Ξανά το σούτ και φεύγει ξανά στην επίθεση με τον Ντίξον. Τρέχει να τον κλείσει ο Λίντσεν, ο Ντίξον επιχειρεί το σούτ, ο Νέκρη πέφτει με τον Λίντσεν μπροστά του, τον Τορνάου δίπλα του και τον Ρόκε δεξιά του. Επιχειρεί το σούτ στο δοκάρι, εκπληκτική προσπάθεια. Ωραία πάσα για τον Γκαρσία. Θα γυρίσει προς τα πίσω, Σκοπελίτης ισοφαρίζει. Να λοιπόν, έκανε την ενέργεια ο Γκοντζάλο Γκαρσία. Την προσπάθεια από τον Γκαρσία, γύρισμα στην κατάλληλη στιγμή. Εκτελέστηκε το φάουλ από τον Λεόν, η μπάλα καταλήγει έξω. Εκτελείται αμέσως το φάουλ, έβαλε το πόδι ο Ντεκλέρ. Αν δει κίτρινη κάρτα θα είναι η δεύτερη και η ΑΕΚ θα μείνει με 10 παίκτες. Για να δούμε. Βέβαια. Επιχειρεί την σέντρα με στόχο τον Πιντάδο, έγινε η κεφαλιά. Μερτάκοβιτς επιχειρεί το σούτ. Μακρινό το πλαγιό προς τον Αλέκο που κατεβάζει. Γυρίζει την μπάλα, γίνεται το σούτ. Κάνει λάθος και βγάζει μόνο τον Ντίξον. Ο Ντίμεχ τον τρέχει, ο Ντίξον τα πλασάρει πάνω στον Νέκρη. Today, if you see after 90 minutes, we didn't deserve more than 1 point. Καλησπέρα. Καταρχάς πιστεύω ότι σήμερα όταν δούμε όλο το 90 λεπτό πιστεύω δεν μας άξιζε κάτι περισσότερο από τον ένα βαθμό. Συγχαρητήρια στους παίκτες μου που για μια ακόμη φορά αποδείξαμε ότι ήρθαμε στην πρώτη κατηγορία για να μείνουμε. Ήξερα ότι μας περίμενε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι απέναντι από μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι η ΑΕΚ. Κάναμε την τακτική μας όλη την εβδομάδα, τους είδαμε 2-3 φορές, ξέραμε ο τρόπος που θα έπαιζαν και πιστεύω μέσων όρων είμαστε σωστοί τοποθετημένοι στο γήπεδο. Ένα καλό παιχνίδι. Η Σαλαμίνα φαίνεται ότι είναι αποφασισμένη φέτος να διατηρηθεί μέσα στην κατηγορία, Λουκά, και το έδειξε στα τελευταία παιχνίδια κυρίως. Ήρθε από 2 συνεχόμενες νίκες και παρόλο να φτάσει και σε μια τρίτη νίκη απέναντι σε μια ομάδα όπως είναι η ΑΕΚ, γνωστόν την οδοτήτου. Ίσως να γινόμαστε και κουραστικοί, κάποια θεωρώ ότι κάνουμε και διαφήμιση στους Κύπρους προπονητές, όμως δεν είναι τυχαίο. Αυτές οι ομάδες που έχουν πολλές αλλαγές, που θέλουν πολλά πράγματα, που στηρίζονται σε Κύπρους προπονητές που ξέρουν ποια είναι η ομάδα, τι θέλουν, έχουν πολλές πιθανότητες να υλοποιήσουν τους στόχους τους. Η Σαλαμίνα είχε αρχίσει ως το πρώτο φαβορί για να πάει διαβάθμιση, δεν ήταν καλή ομάδα, δεν ήταν έτσι, δεν ήταν αγιώς. Όμως στο γήπεδο δείχνει ότι έχει και τακτική και καλούς παίκτες και ποιοτικούς και γρήγορους παίκτες που εφαρμόζουν το πλάνο που τους ζητά ο Στίβ. Θεωρώ ότι η Σαλαμίνα σε κάποια φάση του πρωταθλήματος θα ξεχωρίσει από τις ομάδες που θα παλεύουν και η διαβάθμιση. Θα είναι πιο πάνω. Απέναντι στην ΑΕΚ Κώστα Μαλέκο, η οποία παίζει στην Ευρώπη, έχει αυτή τα πάνω κάτω της και τις δυσκολίες της συμμετοχής στην Ευρώπη. Είναι πρωτόγνωρο το ότι περνά φέτος η ΑΕΚ και στην Ευρώπη σε 2 ταμπλό. Μια ομάδα που μην ξεχνάμε ήταν στη δεύτερη κατηγορία πριν 2 χρόνια. Ναι, 2. Σε 2 χρόνια. Ναι. Θα έχει τα σκαμπανεβάσματα της, όμως έχει καλούς παίκτες, καλή ομάδα. Θα δείξει συνέχεια πόσο ψηλά θα πάει. Κάτω δεν πιστεύω να... Έχει καλή ομάδα, καλούς παίκτες. Μου αρέσει πάρα πολύ, φέτος έκανε πολύ καλή ξεκίνημα ο Κούλης ο Παύλου και στα παιχνίδια της Ευρώπης και είναι και ερωτηματικό γιατί δεν πήρε εθνική. Τον καλή συνθήκη. Για τη Σαλαμίνα, να πω και εγώ την άποψή μου, είναι μια ομάδα η οποία δείχνει ότι με τον Στίβ Κωνσταντινίδη ότι γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά και μακάρι να συνεχίσει, διότι δεν αξίζει στη Νέα Σαλαμίνα να πηγαίνει και να έρχεται πάνω κάτω όπως το Ανσασέρ στη δεύτερη κατηγορία. Είναι ομάδα πρώτης κατηγορίας και πιστεύω ότι θα αρχίσει από φέτος. Πάμε να δούμε και μετά στις τελευταίες επίμακες φάσεις και η Ιμπρανίδη, να δούμε τι έγινε στη νίκη του Ολυμπιακού. Μπράβο στον Ολυμπιακό. Έχουμε πει προηγουμένως πόσο αξίζει ως ομάδα. Πρώτη νίκη και δίκαιη νίκη επί του Εθνικού